Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης στο Game.gr και ήθελα να κάνω αυτό το unboxing για το Nintendo DS Track Attack, Hot Wheels Track Attack Nintendo DS. Πολύ ωραίο παιχνίδι για την πρότασή σας. Άλλα πολλά και άλλα πολλά. Τουλάχιστον λέει ο πατέρας μου, δεν καταλαβαίνει. Τουλάχιστον λέει να τον νοικιάσει, έστω και ένα κατοστάρικο. Όπως είπα, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι για gameplay Nintendo DS, δηλαδή για αγώνες και racing days. Ας το ανοίξουμε. Γεια σας. Βλέπετε την καρτούλα και από εδώ βλέπετε τα manuals του παιχνιδιού και όλα πολλά, και επίσης λέει ότι είναι και για το Wii. Αυτά είναι τα άλλα manuals για το κωδικό της εκκίνησης παιχνιδιού, γιατί αυτά τα manuals δεν είναι πολύ δυνατό, το μαθαίνεις εύκολα το παιχνίδι. Να δει και η καρτούλα μας. Θα δούμε και τις έξω και τα έξω πράγματα από έξω το κουτί. Λοιπόν, γεια σας, ναι, όπως είπα, Born of the Track, Hot Wheels, αυτό είναι. Και είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, πιστέψτε με, πολύ ωραίο παιχνίδι. Και άμα είναι να το πάρετε, κάνει 30 ευρώ αυτή τη στιγμή. Και άλλα πολλά και άλλα πολλά. Αν θέλετε να το πάρετε, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, σας το συνιστώ. Μπορούμε να κάνουμε και ένα, όχι gameplay, συγγνώμη, αλλά έχω το Nintendo μου εδώ. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Μπορώ να το ψηφίσω το DSXL. Πολύ ωραίο, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Ας αναβάλουμε το και στη σετούλα. Θα ανοίξουμε όσο πατάμε. Αυτό είναι. Gamepads και άλλα πολλά και μπλα μπλα. THQ και άλλα. Εντάξει. Τώρα θα ανοίξουμε το Nintendo DS για να παίξουμε το παιχνίδι. Τώρα παίζω δηλαδή το γουαρδάντσου. Start. Okay. Τώρα είναι πρώτη φάση. Αυτό είναι κατά την πρώτη μισή μου. Το πήγα το κοτσόβολο. Έσαι με την εφαρμογή που κάνετε like. Ευχαριστώ πολύ.